Καλησπέρα σας. Καταρχάς θέλω να πω συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία αυτή στον Θεόφιλο Αφοξενίδη που κατάλαβε ότι η επόμενη Δημοτική Αρχή ένα νούμερο ένα πρόβλημα που πρέπει να απασχολήσει το Δήμο μας και απασχολεί το Δήμο μας είναι η εγκληματικότητα και η παραβατικότητα. Να πω συγχαρητήρια σε όλους σήμερα τους πολιτικούς που είναι σήμερα εδώ γιατί θέλω να πιστεύω ότι η σημερινή παρουσία τους εδώ δεν είναι μόνο γιατί είμαστε σε μια προεκλογική περίοδο αλλά ουσιαστικά έχουν έρθει γιατί θέλουν πραγματικά αυτό που πριν 9 χρόνια αναδείξαμε ο Σύλλογος όπου εγώ προσωπικά ως Γιώργος Κουλόγιαννης θέλω να σας πω ότι το έχω βάλει στόχος της ζωής μου να βοηθήσω το Δήμο, να βοηθήσω όλους αυτούς οι οποίοι θέλουν να φέρουν μια διαφορετικότητα στο χώρο μας, στον Δήμο μας, στον Δήμο Αχαρνών. Και πιστεύω ότι αυτό μπορεί να γίνει με τρεις βασικούς άξονες, τους οποίους δεν θα τους αναλύσω σήμερα, γιατί αρκετές φορές μπορείτε να με διαβάσετε, να με βρείτε, να με ακούσετε. Έχω αφιερώσει πάρα πολλά άθρα μου, έχω αφιερώσει μαζί με τους συνεργάτες μου πάρα πολύ χρόνο να βρίσκομαι κοντά στον Δήμαρχο το σημερινό, στον κύριο Ντούρο Παλιά που τότε ξεκινήσαμε να συνεργαζόμαστε, φυσικά σε όλους τους νέους υποψήφιους δημάρχους που θέλουν να κάνουν τη διαφορετικότητα στην περιοχή μας. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που σήμερα κοντά μας ήρθε ο κύριος Πανούσης, που ο κύριος Πανούσης είναι από τις πιο σημαντικές πολιτικές μορφές θεωρώ αυτή τη στιγμή, συγγνώμη καθηγητά μου, αλλά θα το πω αυτό, γιατί για πρώτη φορά είναι ο πρώτος υπουργός που μας άκουσε στο γραφείο του. Είναι ο πρώτος υπουργός που δέχτηκε να έρθει εδώ και να πάει στην καρδιά του προβλήματος. Είναι ο πρώτος υπουργός που είδε το πρόβλημα ότι κυρίως μπορεί να αντιμετωπιστεί με την κινητικότητα. Αυτό κύριε Υπουργέ δεν το αναφέρατε. Η κινητικότητα που λέγατε εκείνη την εποχή ότι στις ευπαθείς περιοχές με ευπαθείς πολίτες πρέπει να υπάρξει κινητικότητα, δηλαδή να υπάρξει μέσα σε αυτό το κοινωνικό γίγνεσθε κάποια δημοτική δημόσια υπηρεσία, να υπάρξει μια κινητικότητα από γραφεία, γι' αυτό και πήγε στο 13ο γυμνάσιο της Αυλίζας, το είδε, το αφουγκράστηκε και είδε ότι επιχειρησιακά θα μπορούσε να πάει εκεί το πρόβλημα, να πάει εκεί η αστυνομία, μήπως και λύσουμε το πρόβλημα. Χωρίς να σημαίνει ότι η αστυνομία εκεί που είναι δεν θα μπορούσε να συνυπάρξει με άλλα δύο-τρία παραρτήματα. Ο κύριος Πανούσης είδε κάποια πράγματα, προσπάθησε να τα εφαρμόσει, πήρε τη διαβεβαίωση και από την τότε κυβέρνηση, δηλαδή μέχρι το 2015, αλλά μετά ήρθαν οι εκλογές και έφυγε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πολλά πράγματα γίνονται πράξη στο Δήμο μας μόνο αν υπάρξει μία συνεργασία όλων αυτών που χρειάζονται για να λυθεί το πρόβλημα. Άκουσα όλους τους επιστήμονες σήμερα και λένε πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Η εγκληματικότητα, να ξέρετε, έχει να κάνει με το γεγονός του δούνε και λαβήν, με την προσφορά και τη ζήτηση που προηγουμένως είπε η κυρία εισηγήτρια. Έχει να κάνει με το γεγονός πως ο κάθε πολίτης πάει και ακουμπάει αυτό το πρόβλημα. Πως συμμετέχει να το λύσει, πως δίνει λύσεις, πως αφουγκράζεται τον ίδιο τον εαυτό του και πως προστατεύει τα παιδιά του. Και θεωρώ ότι σήμερα είναι μια πρώτη τάξη ευκαιρία γιατί όλες οι παρατάξεις θέλουν να κάνουν ένα βήμα προς τη λύση του προβλήματος αυτού να υπάρξει η δημοτική ομοψυχία. Το πρόβλημα δεν αντιμετωπίζεται με έναν δήμαρχο, αντιμετωπίζεται με όλους μαζί, δημοτική αρχή, περιφέρεια, κυβέρνηση και φυσικά πολίτες. Και αυτό πρέπει να το βάλουμε καλά μέσα μας. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο γιατί θεωρώ ότι αυτή η συγκέντρωση σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι
ένα βήμα για να έρθουμε όλοι μαζί στο πρόβλημα. Και τέλος θέλω να ευχαριστήσω όλους, όλες τις παρατάξεις που θέλουν προς το πρόσωπό μου να δουν έναν άνθρωπο που εκπροσωπεί αυτή την κίνηση ως προς τη λύση του προβλήματος και να πω δεν πάω σε έναν, ναι, αλλά θέλω να είμαι με όλους να το λύσουμε. Υπάρχουν ειδικές προτάσεις που αφορούν το Υπουργείο Υγείας. 14 με 17.000 πρώτης τάξεως γραμμής τοξικοεξαρτημένοι που θέλουν περίθαλψη. Κύριε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου. Τελειώνω. Ναι, είμαι σε αυτό. Λοιπόν, τελειώνοντας, θέλω να πω όλοι μαζί σε ένα κοινό στόχο να φέρουμε την αλλαγή στο Δήμο, σε ένα ιστορικό Δήμο που το χρειάζεται. Και θέλω, τελειώνοντας, να πω. Και επειδή θεωρώ ότι μπορώ να κάνω και μία ερώτηση σήμερα, έτσι. Σε εσάς. Θέλετε από τώρα ερώτηση. Εγώ την έχω την ερώτηση και τελειώνοντας θα πω ότι ο Τόμας Μαν, ένας Γερμανός συγγραφέας επί ναζιστικής εποχής, αντιφασίστας, έλεγε «Η ανοχή γίνεται έγκλημα όταν εφαρμόζεται στο κακό». Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρόεδρο. Η κυρία Μότσια είναι εδώ, Πρόεδρος της Ένωσης. Κυρία Ελένη Μότσια, Πρόεδρος της Ένωσης Γονέων Αχαρνών. Ξέρω γι' αυτό. Α, και συγγνώμη κυρία Πρόεδρε, λησμόνησα να πω ότι μαζί μας παρευρίσκεται η κυρία Ιωάννα Κουλουβράκη και μας θυμάμαι την παρουσία της, υποψήφια περιφερειακή σύμβουλος με το συνδυασμό Νέα Αρχή. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία του κυρίου Αφουξενίδη. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλώς ήρθατε κύριε Πανούση, σας ευχαριστούμε για τις εισηγήσεις, όλο το αξιότιμο πάνελ. Υπόθηκαν αρκετά πράγματα και πολύ σημαντικά, εννοείται. Ουσιαστικά ήρθα λίγο απροετοίμαστη, δεν περίμενα ότι θα μας δώσετε το λόγο. Η Ένωση Γονέων, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι το δευτεροβάθμιο όργανο όλων των Συλλόγων Γονέων και ένας από τους σκοπούς της είναι η συνένωση όλων των γονέων των μαθητών της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας για την προάσπιση της παιδείας, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, θεωρούμε, για την εξάλληψη αρκετών πραγμάτων και δι' της παραβατικότητας ή εγκληματικότητας. Στόχος μας, λοιπόν, είναι η προαγωγή της παιδείας για να διαμορφωθούν μαθητές, οι μαθητές σε κοινωνικές προσωπικότητες αρμονικά και ολόπλευρα αναπνιγμένες, ώστε να μπορούν σαν πολίτες της πατρίδας μας να εργαστούν και να ζήσουν δημιουργικά και με αξίες. Σεβόμαστε όλους τους ανθρώπους, ανεξάρτητα από την καταγωγή τους, τα πολιτικά, τα θρησκευτικά τους πιστεύω. Φροντίζουμε και αγωνιζόμαστε για τις συνθήκες διαμόρφωσής τους και της ενσωμάτωσής τους, ώστε να είναι νόμιμοι, ισόνομοι και δημιουργικοί πολίτες του Δήμου μας. Ζώντας τα προβλήματα και την κατάσταση που βιώνει η πόλη μας, συνειδητοποιούμε ότι η εγκληματικότητα είναι ένα σύνθετο πρόβλημα που πυροδοτείται από ένα συνδυασμό κοινωνικών, οικονομικών και περιβαλλοντολογικών παραγόντων. Η δημόσια ασφάλεια αποτελεί κοινό αγαθό, συνυφασμένο με την κοινωνική αλληλεγγύη και την ασφάλεια των δικαιωμάτων των πολιτών. Αποτελεί πρωταρχική υποχρέωση της πολιτείας, καθολικό και επιτακτικό αίτημα των σύγχρονων κοινωνιών. Η κατοχύρωση της επιβάλλει λογικής κοινωνικής εγρήγορσης, συνευθύνης, αλλά και συνδιοίκησης. Λογικές μιας ευρύτερης συμμετοχικής διαδικασίας στον τομέα της πρόληψης, ενώ συνιστά παράλληλα ζήτημα ζωής και σταθεροποιητικό παράγοντα της κοινωνικής συμβίωσης. Στη λογική όλων των ανωτέρων,
Με το άρθρο 16 του νόμου του 2713 του 99 θεσπίστηκαν τα τοπικά συμβούλια πρόληψης παραβατικότητας και εγκληματικότητας. Σε ένα τέτοιο συμβούλιο, στις 22 Πέμπτου, καταθέσαμε μία πρόταση, την οποία με μεγάλη ευχαρίστηση μπορώ να πω, την άκουσα και από το στόμα της κυρίας Δρόσου νωρίτερα, την καταγραφή του εγκλήματος, ώστε να ξέρουμε ποια είδη εγκλήματος εμφανίζονται και σε ποιες περιοχές. Τότε είχαμε έρθει σε επαφή και εμείς ως Ένωση Γονέων και μάλιστα είχαμε προτείνει η καταγραφή αυτή να δοθεί στο Εργαστήριο Αστιακής Εγκληματολογίας του Πάντου Πανεπιστημίου. Μέσα από αυτό το γεωγραφικό προφίλ να διαμορφωθεί συγκεκριμένη πρόταση προς την ελληνική αστυνομία. Στη συνέχεια και μετά το τραγικό γεγονός που συγκλώνησε όλη την πόλη, αποστείλαμε σαν Ένωση Γονάν μία επιστολή όπου ζητάμε πάνω απ' όλα ασφάλεια παντού, στο σχολείο, στα μέσα μαζικής μεταφοράς και σε όλους τους δημόσιους χώρους. Είχαμε προτείνει λοιπόν τότε το τοπικό συμβούλιο της παραβατικότητας, το οποίο θεωρούμε πάρα πολύ νευραλγικό κομμάτι της τοπικής αυτοδιοίκησης, να συνεργαστεί με ειδικούς και να λειτουργήσει με βάση το θεσμικό του πλαίσιο, διότι μέχρι πρόσφατα και δεν λειτουργήσε και μάλιστα δεν ήταν και στελεχωμένο με όλους τους επιστήμονες που προβλέπεται και τα λοιπά και με βάση την νομοθεσία το δικό μας Συμβούλιο Παραβατικότητας, ενώ του Δήμου μας, μπορεί να στελεχωθεί από 11 επιστήμονες και όχι μόνο. Κυρία Πρόεδρε, μου επιτρέπετε να συντομεύσω το πράγμα. Τελειώνω. Λοιπόν, δύο πραγματάκια. Είχαμε ζητήσει τότε εφαρμογή μέτρων για την ασφάλη μετακίνηση των μαθητών και πιο βραχυπρόθεσμα καθαρισμό όλων των εγκαταλελειμμένων κτηρίων, γιατί θεωρούμε ότι η αναβάθμιση της οπτικής παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, αναμόρφωση πλατιών και πάρκων με ενισχυμένο φωτισμό, η τοπική αυτοδιοίκηση να διεκδικήσει κονδύλια για στελέχωση των κοινωνικών δομών, όπως αναφέρθηκε νωρίτερα, να συνταχθεί παρεμβάσει στους νέους που αρχίζουν να εκδηλώνουν παραβατική συμπεριφορά με αμφισβήτηση της αντικοινωνικής και εγκληματικής συμπεριφοράς μέσα από συζητήσεις και ημερίδες με ειδικούς, ανάπτυξη γνώσεων και δεξιοτήτων που σχετίζονται με προβλήματα συμπεριφοράς, όπως η διαχείριση θυμού, επίδραση του ψευτοπαλκαρισμού, ναρκωτικά, αλκοόλ κλπ. Ανάπτυξη της προσωπικότητας και της αυτοπεποίθησης μέσω του αθλητισμού, ομαδικής εργασίας και ευκαιριών ανάδειξης ηγετικών ικανοτήτων. Ενδυνάμωση βασικών και διαβίου δεξιοτήτων, όπως η στοιχειώδης παιδεία, η επικοινωνία και η προσωπική ασφάλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Θεωρούμε ότι είναι πραγματικά ένα κομμάτι στο οποίο χρειάζεται η συνδρομή όλων, η συμμετοχή όλων, η επικοινωνία, η ανταλλαγή απόψεων, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αναδείξουμε τις καλές πλευρές του Δήμου μας και πραγματικά θεωρώ, καθότι έχω μεγαλώσει εδώ, ότι υπάρχουν πολλές καλές θετικές πλευρές, υπάρχει ιστορία, υπάρχει πολιτισμός, δεν υπάρχουν μόνο κακά. Σας ευχαριστώ πολύ.